Είμαστε στο αρχαιολογικό πάρκο του Κρότωνα. Είναι το ιερό της Σύρας και ένας φάρος, καθώς και η Κάπο Κολώνα. Στο άκρο της Καλαβρίας, εκεί που η γη βυθίζεται στο Ιόνιο, βρίσκεται το Κάπο Κολώνα, ένα τοπίο άγριο και γαλήνιο μαζί, όπου η φύση και η ιστορία συνυπάρχουν εδώ και αιώνες. Από ψηλά, η Χερσόνησος αποκαλύπτει τη μορφή της, λουσμένη στο φως και περικυκλωμένη από θάλασσα. Στην καρδιά αυτού του τόπου βρισκόταν το ιερό της Ήρας Λακινίας, ένα από τα σημαντικότερα θρησκευτικά κέντρα της Μεγάλης Ελλάδας. Ο ναός της δέσποζε επιβλητικός, προσελκύοντας πιστούς και ταξιδιώτες από ολόκληρη τη Μεσόγειο. Ήταν σημείο αναφοράς, δύναμης και πνευματικότητας. Σήμερα από το μεγαλείο αυτό έχει απομείνει μία και μόνο κολόνα. Στέκει σιωπηλή αλλά επιβλητική, σαν φρουρός της ιστορίας. Γύρω της τα ερείπια αποκαλύπτουν την έκταση του αρχαίου ιερού. Θεμέλια, μονοπάτια και ίχνη ζωής που μαρτυρούν τη σημασία του τόπου. Η περιοχή συνδέεται άμεσα με την αρχαία πόλη Κρότωνας, μία από τις ισχυρές πόλεις της Μεγάλης Ελλάδας, γνωστή για τον πολιτισμό και την επιρροή της. Καθώς η κάμερα πλησιάζει στο έδαφος, οι λεπτομέρειες γίνονται πιο έντονες. Η υφή της πέτρας, τα σημάδια του χρόνου, η αίσθηση ότι το παρελθόν δεν έχει πραγματικά χαθεί. Κάθε σημείο εδώ αφηγείται μια ιστορία, όχι μόνο για θεούς και ναούς, αλλά για ανθρώπους που έζησαν, πίστεψαν και άφησαν το αποτύπωμά τους. Και από ψηλά η εικόνα απλοποιείται. Μια κολόνα στο κέντρο. Η κάμερα απομακρύνεται αργά. Το αρχαιολογικό πάρκο Κάπο Κολώνα ανοίγεται στο τοπίο. Η Χερσόνησος και στο βάθος ο Κρότωνας.